Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι Infomaniac. Είμαι ο Βλαδίμηρος και δημιουργώ αυτό το κανάλι για να μοιραστώ μαζί σας γνώσεις και αναπάντεχες πληροφορίες για τον κόσμο μας. Αν θέλετε να διευρύνετε τους ορίζοντές σας και να ταξιδέψετε μαζί μας σε έναν κόσμο γνώσης, κάντε εγγραφή και ακολουθήστε το ταξίδι μας. Το κατάνα εμφανίστηκε γύρω στο 12ο αιώνα κατά την περίοδο Heian, αλλά η κορύφωση τόσο χαρακτηριστικό από του σαμουράι ήρθε λίγο αργότερα στην περίοδο Καμακούρα. Οι σιδηρουργοί άρχισαν να δημιουργούν λυγισμένα ξύφη, τα οποία ήταν ισχυρότερα και πιο ανθεκτικά από τα προηγούμενα ευθύγραμμα ξύφη, επιτρέποντας στους σαμουράι να τα χρησιμοποιούν σε μάχες. Η καμπύλη του κατάνα το έκανε πιο αποτελεσματικό σε κοντινές μάχες σώμα με σώμα, καθώς η κοπή του ήταν πιο ακριβής και πιο γρήγορη. Οι σαμουράι ήταν πολεμιστές που ανήκαν στην αριστοκρατική τάξη της Ιαπωνίας από τον 10ο έως τον 19ο αιώνα. Το κατάνα δεν ήταν απλώς ένα όπλο για αυτούς, αλλά και ένα σύμβολο τιμής και δύναμης. Κάθε σαμουράι θεωρούσε το ψηφοστό μέρος σώματός του, με το οποίο είχε τη δυνατότητα να εκφράσει το προσωπικό του ύφος και την ανωτερότητά του στην κοινωνία. Μιναμότο Ιοσιτζούνε ήταν ένας από τους πιο διάσημους πολέμαρχους Ιαπωνίας και έπαιξε καθοριστικό ρόλο στο πόλεμο Γκέιμπεϊ. Ο Όντα Νομπουνάκα, ένας από τους μεγαλύτερους στρατηγούς του 16ο αιώνα που χρησιμοποίησε το κατάνα για να ενοποιήσει τη Ιαπωνία. Μιγιαμότο Μουσάσι, ο πιο διάσημος μάστερ του κατάνα, γνωρίζει την τεχνική του με ιδία σπαθιά. Η δημιουργία του κατάνα είναι μια παραδοσιακή τέχνη. Οι σιδηρουργοί δημιουργούσαν τη λεπίδα από πρωτόλιθο σίδερο που ονομαζόταν τα μαχαγκάνε, το οποίο απαιτούσε πολύπλοκους και χρονοβόρους κύκλους επεξεργασίας. Η συναρμολόγηση του απαιτούσε εξαιρετική δεξιοτεχνία που μπορούσε να διαρκέσει μήνες ή και χρόνια. Όλα αυτά μπορεί να σας είναι γνωστά, τι όμως δεν είναι ευρέως γνωστό. Γνωρίζετε ότι υπάρχουν κατάνα φτιαγμένα από μέταλλο μετεωρίτη? Κάποια από τα πιο σπάνια και εντυπωσιακά σπαθιά που έχουν κατασκευαστεί είναι αυτά που προέρχονται από μετεωρίτικο σίδηρο. Τα μέταλλα που περιέχονται στους μετεωρίτες είναι ιδιαίτερα σπάνια και περιέχουν ένα μοναδικό μείγμα σιδήρου, νικελίου και άλλων στοιχείων που δεν βρίσκονται εύκολα στη γη. Οι αρχαίοι λαοί θεώρησαν ότι αυτά τα μέταλλα είχαν θεϊκή προέλευση αφού έπεφταν από τον ουρανό. Για παράδειγμα, ακόμα και οι αρχαίοι Αιγύπτιοι κατασκεύαζαν όπλα από μετεωρίτικο σίδηρο. Υπάρχουν πολύ λίγα κατάνα που έχουν κατασκευαστεί από μετεωρίτικο σίδηρο, αλλά ένα από τα πιο γνωστά είναι το Τεντέτσουτο, το σπαθί του παραδείσου. Ένα πανίσχυρο κατάνα φτιαγμένο από σίδηρο που προήλθε από ένα μετεωρίτη 4 δισεκατομμύριων ετών. Κατασκευάστηκε από έναν από τους καλύτερους Ιάπωνες σιδηρουργούς, ο οποίος χρησιμοποίησε μέταλλα από ένα σπάνιο μετεωρίτη που βρέθηκε στην Ναμίμπια. Λέγεται ότι η λεπίδα του είναι η πιο ανθεκτική από οποιοδήποτε άλλο κατάνα, καθώς περιέχει υψηλές συγκεντρώσεις νικελίου. Γιατί ο μετεωρίτικος σίδηρος είναι σπάνιος στην κατασκευή κατάνα? Δυσκολία επεξεργασίας. Ο μετεωρίτικος σίδηρος περιέχει μεγάλη ποσότητα νικελίου, κάτι που το κάνει πολύ σκληρό και δύσκολο στην επεξεργασία. Διαφορετική μορφή κρυστάλλων. Σε σχέση με το παραδοσιακό ιαπωνικό ατσάλι ταμαχαγκάνε, το μετεωρίτικο σίδηρο έχει διαφορετική κρυσταλλική δομή, κάνοντας το πιο εύθραυστο αν δεν επεξεργαστεί σωστά. Σπανιότητα. Οι μετεωρίτες που περιέχουν αρκετό σίδηρο για να δημιουργηθεί ένα σπαθί είναι εξαιρετικά σπάνιοι. Οι σαμουράι λάτρευαν τα ξύφη τους. Πιστεύουν ότι το κατάνα είναι συνδεδεμένο με την ψυχή τους. Η ιδέα ότι το ξύφος τους θα μπορούσε να είναι ένα δώρο από τον ουρανό το έκανε ακόμη πιο μυθικό. Οι παλιοί θρύλοι λένε ότι ένα κατάνα από μετεωρίτη θα μπορούσε να έχει υπερφυσικές ικανότητες και να είναι άθραυστα στη μάχη. Στις μέρες μας υπάρχουν πολύ λίγα κατάνα που έχουν φτιαχτεί από μετεωρίτες. Αν βρεις ένα, η τιμή τους μπορεί να φτάσει στις $1000, καθώς είναι μοναδικά συνδεκτικά κομμάτια. Ο Όντα Νομπουνάκα, ένας από τους πιο ισχυρούς ντάιμιο της Ιαπωνίας, χρησιμοποίησε το Χεσικίρι Χασέμπεϊ για να σκοτώσει έναν υπηρέτη που είχε κρυφτεί κάτω από ένα μικρό έπιπλο. Τι έκανε το κατάνα ξεχωριστό? Όταν ο Νομπουνάκα είδε τον υπηρέτη να κρύβεται, απλά έριξε ένα χτύπημα με το σπαθί του και το σπαθί έκοψε το έπιπλο και το σώμα του υπηρέτη με μια μόνο κίνηση. Το όνομα Χεσικίρι σημαίνει στη κλίβη, δείχνοντας την απίστευτη δύναμή του. Το σπαθί θεωρείται καταραμένο επειδή χρησιμοποιήθηκε για ευνίδιες εκτελέσεις και φημολογείται ότι προκαλεί δυστυχία στους κατόχους του. Το Χεσικίρι Χασέμπεϊ εκτίθεται στη Fukuoka City Museum και θεωρείται ένας τεχνικός θησαυρός της Ιαπωνίας. Το Μικαζούκι Μουνισίκα είναι ένα από τα πιο όμορφα κατάνα που έχουν κατασκευαστεί ποτέ. Ονομάστηκε έτσι λόγω των μικρών φεγγαριών που φαίνονται πάνω στη λεπίδα. Θυμολογείται πως κατασκευάστηκε για έναν αυτοκράτορα. Γιατί θεωρείται πως έχει ψυχή?
Πιστεύετε ότι έχει μυστηριώδεις δυνάμεις και μπορεί να διαλέξει το κάτοχό του. Σύμφωνα με το τυρούν, το σπαθί ήταν τόσο αιχμηρό που μπορούσε να κόψει ένα φύλλο που έπεφτε πάνω του χωρίς να το αγγίξει κανείς. Το θεωρούσαν όπλο των θεών, καθώς δημιουργήθηκε από τον διάσημο σιδηρουργό Σάντο Μονισίκα. Το Μικαζούκι Μονισίκα φυλάζει στο Tokyo National Museum και θεωρείται ανεκτήμητο. Ο ιδιοκτήτης του κατάνα ήταν ο Χόγιο Τοκιμάσα, ο πρώτος σογκούν της οικογένειας Χόγιο. Σύμφωνα με το τίτλο, τον Ιμάρου Κονιτσούνα εξολόθρευσε ένα δαίμονα που βασάνισε τον ιδιοκτήτη του στα όνειρά του. Γιατί θεωρείται ότι έχει ψυχή. Ο Χόγιο Τοκιμάσα έβλεπε συνέχεια ένα δαίμονα στα όνειρά του. Μια νύχτα το κατάνα άνοιξε μόνο το θηκάρι του και έπεσε κάτω, κόβοντας ένα ειδόλιο που είχε δίπλα του. Από εκείνη τη στιγμή τα όνειρα του Τοκιμάσα σταμάτησαν και ο δαίμονας δεν εμφανίστηκε ξανά. Το Ιμάρου Κονιτσούνα είναι ένα από τα 3 μεγάλα κατάνα των σογκούν και φυλάσσεται στην Ιαπωνική Αυτοκαθολική Συλλογή. Το Ντοζίρι Ιοσουτσούνα θεωρείται το πιο διάσημο δαιμονοκτόνο κατάνα της Ιαπωνίας. Ο θρύλος λέει ότι ο Μιναμότο Ιοριμίτσου, ένας θρυλικός σαμουράι, χρησιμοποίησε αυτό το κατάνα για να σκοτώσει τον δαίμονα Σούτεν Ντόζι, ένα όνι που τρομοκρατούσε τη Ιαπωνία. Το ξύφος έγινε ιερό γιατί είχε καθαρίσει τη γη από το κακό. Οι πολεμιστές πίστευαν ότι είχε δαιμονικές δυνάμεις και θα προστατεύει το κάτοχό του από κάθε κακό. Το κατάνα φυλάσσεται στο Tokyo National Museum και θεωρείται ένα από τα 5 μεγάλα κατάνα της Ιαπωνίας. Χρησιμοποιήθηκαν από πολλούς σαμουράι και σογκούν. Τα κατάνα του Μουραμάσα έχουν τη φήμη ότι είναι καταραμένα και διψούν για αίμα. Ο θρύλος λέει ότι όπως κρατούσε ένα Μουραμάσα δεν μπορούσε να το ξαναβάλει στο θηκάρι του αν δεν είχε κόψει κάτι, ακόμα και το κάτοχό του. Πολλοί σογκούν και σαμουράι που είχαν Μουραμάσα πέθαναν τραγικά για αυτό το ταξίδι του θεωρήθηκαν κακότυχοι ιονοί. Ακόμα και ένας διάσημος σογκούν έχασε πολλούς συγγενείς από κατάνα του Μουραμάσα και αποχώρησε την κατασκευή τους. Μερικά από τα κατάνα του Μουραμάσα σώζονται ακόμα και σήμερα, αλλά η φήμη του θα κάνει επικίνδυνα σε ηλεκτρικά κομμάτια. Εσείς θα τολμούσατε να κρατήσετε ένα κατάνα που διψάει για αίμα? Μπορεί ένα σπαθί να κόψει έναν εχθρό και το άλογο με μια μόνο κίνηση? Αν νομίζει το κατάνα είναι το πιο δυνατό ιαπωνικό σπαθί, τότε δεν έχει ακούσει τα νοντάσι. Τα νοντάσι, ή αλλιώς μεγάλο σπαθί του πεδίου, ήταν το βαρύ πυροβολικό του σαμουράι. Με μήκος έως και 1,5 μέτρο, αυτό το γιγαντιαίο σπαθί σχεδιάστηκε για μάχη σε ανοιχτό πεδίο. Οι σαμουράι δεν το χρησιμοποιούσαν σε μονομαχίες, αλλά για να εξολοθρεύσουν ολόκληρες ομάδες εχθρών. Ένα δυνατό χτύπημα μπορούσε να κόψει ένα στρατιώτη στα 2 ή ακόμα και να ρίξει ένα καβαλάρι από το άλογό του. Αλλά υπήρχε ένα πρόβλημα: η δυσκολία στη χρήση. Οι μαχητές έπρεπε να το κρατούν με 2 χέρια, δεν μπορούσαν να το φορούν στη μέση του, οπότε το κουβαλούσαν στην πλάτη και επειδή ήταν βαρύ και αργό, οι σαμουράι προτιμούσαν το κατάνε στις στενές μάχες. Ένα από τα θρυλικά νοντάσι είναι το Νοριμίτσου, ένα γιγαντιαίο σπαθί 3,77 μέτρων και 14,5 κιλών. Κάποιοι πιστεύουν ότι φτιάχτηκε για ένα θρυλικό γίγαντα πολεμιστή. Σήμερα τα νοντάσια δεν χρησιμοποιούνται σε μάχες, αλλά παραμένει ένα από τα πιο επικά όπλα που δημιουργήθηκαν ποτέ. Εσύ θα μπορείς να χειριστείς ένα σπαθί αυτού του μεγέθους? Φαντάσου, ένα σπαθί μπορεί να κόψει μπαμπού σαν να ήταν χαρτί. Αλλά ξέρεις πόσοι σαμουράι δοκίμαζαν την αιχμηρότητα των λεπίδων τους? Το ταμεσιγκίρι σημαίνει δοκιμαστική κοπή. Ήταν μια αρχαία ιαπωνική πρακτική όπου οι σαμουράι δοκίμαζαν την ποιότητα ενός κατάνα κόβοντας ρολά, μπαμπού και ψάθα, ξύλινα δοκάρια, ακόμα και ανθρώπινα σώματα. Σε καιρούς πολέμου χρησιμοποιούσαν καταδικασμένους εγκληματίες. Μόνο τα καλύτερα κατάνα μπορούσαν να περάσουν αυτό το τεστ. Σήμερα το ταμεσιγκίρι είναι μια τεχνική και άθλημα που εξασκείται σε ντότζο σε όλο τον κόσμο. Μπορείς να το κάνεις και εσύ, αρκεί να έχεις ένα καλό κατάνα και να γνωρίζεις τεχνική. Θα μπορείς να περάσεις τη δοκιμή? Άφησε ένα σχόλιο αν θα το δοκίμασεις ή το έχεις δοκιμάσει ήδη. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο για τις σοκαριστικές αλήθειες για το κατάνα. Μπορεί κάποια από αυτά να τα γνώρισες, κάποια να τα έμαθες. Εγώ ελπίζω να σου άρεσε το βίντεο και σε περιμένω στο επόμενο.